Των Μεταξάδων λοιπόν έγινε στόχος ληστή που το πρωί με την απειλή όπλου κατάφερε και απέσπασε 20.000 ευρώ. Ο δράστης ακινητοποίησε τους δύο εργαζόμενους και σε άπτεστα ελληνικά τους ζήτησε τα χρήματα που είχαν. Ο δράστης διέφυγε με αυτοκίνητο που ο ίδιος οδηγούσε και εξαφανίστηκε. Η τράπεζα διαθέτει κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης, το οποίο εξετάζει η αστυνομία. Πάντως, από τα στοιχεία που έχουν στα χέρια τους οι διοκτικές αρχές, σύμφωνα με πληροφορίες, γνωρίζουν την ταυτότητα του ληστή. Αυτό που οι περισσότεροι είχαν αποκλείσει ότι μπορεί να συμβεί στον Εύρο, έγινε. Το πρωί ένας άνδρας κατάφερε να πραγματοποιήσει ληστεία στην Αγροτική Τράπεζα των Μεταξάδων και να διαφύγει έχοντας αποσπάσει σχεδόν 20.000 ευρώ. Ακούσαμε για 10-15 χιλιάρικα. Εντάξει, ακριβώς δεν μπορώ να σας πω το νούμερο. Ναι, θα γίνει καταμέτρηση και μετά. Δεν έχει να γίνει εδώ κάποια όχι, ούτε στον νομό. Όχι, πρώτη φορά. Εγώ 30 χρόνια εμπειρία. Ήταν 11.30 το πρωί όταν ένας άνδρας, φορώντας καπέλο και κρατώντας στα χέρια του όπλο, μπήκε στο κατάστημα και ζήτησε από την ταμεία και τον υποδιευθυντή όλα τα χρήματα που υπήρχαν. Δεν τον είχατε ξαναδεί εσείς τώρα? Εγώ πρώτη φορά, ναι. Ούτε εδώ είχε κινηθεί κάποια στιγμή? Όχι, γιατί αντικαθιστώ το διευθυντή του καταστήματος εδώ και μια εβδομάδα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να ήταν Έλληνας, γιατί τα ελληνικά του ήταν πολύ καθαρά. Τι είπε? Η ληστεία, τα λεφτά σας. Τελικά, εντάξει, δώσαμε κάποια που ήταν στο ταμείο. Η σκηνή εκτελήθηκε σε ελάχιστα λεπτά. Ο ληστής, αφού πήρε τα χρήματα, έβαλε τους δύο υπαλλήλους στην τουαλέτα και έφυγε με αυτοκίνητο που είχε παρκάρει έξω από το κατάστημα. Μας κλέψανε. Τερίγες. Και τι δεν λέτε, εγώ την καραμίνα την έχω γεμάτη εδώ. Θα τον κυνηγήσω μέσα στο χωριό. Δεν βγήκε έξω. Μπήκε μέσα στο χωριό. Μας έβαλε μέσα στην τουαλέτα, αλλά ευτυχώς δεν υπήρχε κλειδί στην τουαλέτα και βγήκαμε και πρόλαβαμε και είδαμε τι αυτοκίνητο είχε. Ναι, τα δώσαμε στην αστυνομία, τα έχουμε καταθέσει. Το περιστατικό είναι πρωτοφανές και πρωτόγνωρο για τον νομό, καθώς οι δύο διαφυγείς είναι λίγοι και θεωρητικά αποκλείονται γρήγορα. Όμως ο δράστης διέφυγε και η αστυνομία με μπλόκα και περιπολίες τον αναζητά σε όλο τον Εύρο. Είναι το πράγμα σήμερα, ξέρετε. Δηλαδή. Μάθατε πώς έγινε? Τίποτα, απλώς ακούσατε τη ληστεία εσείς. Τώρα πώς και εμείς και θα δούμε τι γίνει. Δεν μάθατε κάτι άλλο πώς Όχι, η αστυνομία δεν είπε κάτι παραπάνω, έτσι, κάποιο στοιχείο τώρα, αν τον έπιασε, αν γνωρίζετε ότι έχει... Όχι, απλώς κάνουν κάποιες ενέργειες οι αστυνομικοί, δεν έχουν καταλήξει κάπου. Εντάξει. Δηλαδή θα ότι έχουν στηθεί μπλόκα σε όλο τον νόμο? Νομίζω. Φανταζόσαν ποτέ θα γίνει κάτι τέτοιο στο χωριό? Όχι, δεν το φανταζόμουν ποτέ. Εσείς το πιστεύατε? Τα έλεγα, λυπάσαι. Μη τίποτα. Ήσυχο χωριό είναι, δεν έχει κίνηση. Είναι σίγουρο, και μέρα μεσημέρι. Το αυτοκίνητο στο οποίο επιβιβάστηκε ο ληστής είναι γνωστό στους αστυνομικούς, όπως και ο αριθμός κυκλοφορίας του, ο οποίος όμως μπορεί να είναι πλαστός. Πάντως, σύμφωνα με πληροφορίες, οι αστυνομικοί γνωρίζουν ποιος είναι ο δράστης και πού κατοικεί. Δεν προφυλάγω την τράπεζα, χρόνια κι άλλη φορά προσπάθησαν, νύχτα ήταν, ειδοποίησα, όντως τους πιάσανε τον από εδώ κάτι παιδιά. Αυτό τώρα δεν ξέρω, είμαστε στο δημότυπο, δεν ξέρω για αυτό. Κάναμε τίποτα, δεν άκουσα. Δεν είναι εδώ, ήμουν μέσα, πού να ξέρω τι έγινε εδώ. Έρχονται για να μάξια, σταματάνε, πηγαίνουν, παίρνουν τα λεφτά τους, αφήνουν και κάνουν, αλλά πού να καταλάβω εγώ τι γίνεται έξω, για. Εγώ έχω δουλέψει 17 χρόνια σαν γιατρός εδώ, είμαι 2 τετραετίες δήμαρχος, δεν είχα ακούσει ανάλογο γεγονός. Πιστεύω ότι ο δράστης ή οι δράστες θα είναι από άλλη περιοχή, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι είναι εδώ. Υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι εδώ στην περιοχή μας. Το πρωτοφανές περιστατικό προκάλεσε απορία τόσο στους κατοίκους όσο και στους αυτόπτες μάρτυρες, οι οποίοι είδαν ότι κάτι συμβαίνει, αλλά δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι έγινε ληστεία. Οι κάτοικοι πάντως αναφέρουν ότι το τελευταίο διάστημα οι μικροπαραβάσεις στην περιοχή έχουν αυξηθεί και ζητούν περισσότερη αστυνόμευση. Μην το συζητάς τι γίνεται. Πήγαν να κλέψουν δηλαδή, υπάρχουν εδώ. Πήγαν να κλέψουν. Το τελευταίο διάστημα έχετε δει έξαρση σε εγκληματικότητα. Πού είναι, δεν έχω κανέναν μέσα στο σπίτι. Πού είναι με χείλη. Τι να κάνω άλλο, για. Τόσα χρόνια δεν είχατε πάντως γίνει κάτι παράδειγμα. Τίποτα, είχαμε αστυνομία εδώ, επειδή είναι μόνοι, ξέρεις τι καλά σας τον είδα. Να επαναλειτουργήσουν τα αστυνομικά τμήματα, οι αστυνομικοί σταθμοί που υπήρχαν πριν από τον Καποδίστρια. Λοιπόν, το είδαμε και αυτό, όπως είπε ο καλησπέρα και στους δύο. Γιάννη, πολύ σωστά είπες, το ακούσαμε και αυτό. Πρωτοφανές περιστατικό για τα δεδομένα του Εύρου. Κυριακή, αυτό που είπα και το απόγευμα στην Έλληνα της Όπου, είναι ότι όταν δεχτήκαμε το πρώτο τηλεφώνημα και μας είπαν ότι έγινε ληστεία στους Μεταξάδες, δεν το πιστέψαμε. Πιστεύαμε ότι μας έκαναν πλάκα, ότι ήταν κάποιο αστείο. Τελικά όμως, επειδή ακολούθησαν και άλλα τηλέφωνα, φτάσαμε στους Μεταξάδες και είδαμε αυτό που είδαμε όλοι προηγουμένως. Ένας άντρας με όπλο μπήκε μέσα στην τράπεζα, ακούσαμε τι το είπε ο διευθυντής, πήρε 19.800 ευρώ τελικά, τόσα είναι τα χρήματα που απέσπασε, και μετά έγινε άπαντος. Αυτό που πρέπει να πούμε, Τάσο, κυρίες και κύριοι, είναι ότι δεν υπάρχει πλέον κανένα στοιχείο. Η πληροφορία που έχει η αστυνομία για το πρόσωπο, για το ποιος είναι ο δράστης
για το αυτοκίνητο φαίνεται ότι δεν ισχύει, καθώς έγινε έρευνα σε συγκεκριμένο χωριό του ορεινού όγκου του Βερίου και δεν βρέθηκε κανένα στοιχείο. Τώρα από εδώ και πέρα, ποια είναι τα ενδεχόμενα που εξετάζει η αστυνομία? Είναι τα βασικά δύο. Ή ότι το αυτοκίνητο έχει κρυφτεί σε κάποιο γκαράζ σε χωριό της περιοχής, ενδεχομένως και μέσω μεταξάδες. Ή ότι ο δράστης διέφυγε μέσω δρόμων βασικών στην Βουλγαρία. Είναι πάρα πολύ κοντά οι μεταξάδες από την Βουλγαρία. Είναι βατοί οι δρόμοι, καθώς πολλές φορές έχουν περάσει ακόμα και κυνηγοί. Οπότε υπάρχει το ενδεχόμενο δράστη να έχει διαφύγει στη Βουλγαρία από κάποια αφύλακτη οδό και να έχουν χαθεί τα ίχνη του. Μάλιστα. Πάντως, Γιάννη, από την πρώτη στιγμή έκανες λόγο για έναν ληστή, για έναν δράστη. Όλα τα στοιχεία που έχουμε συλλέξει μέχρι στιγμής, έχουν συλλέξει οι διοκτικές αρχές, συγκλίνουν σε αυτό το συμπέρασμα. Αυτές τις μαρτυρίες είχαμε, κυρίες και κύριοι, αυτές τις πληροφορίες είχαμε, αυτές μεταδώσαμε. Μάθαμε ότι ο άνθρωπος έφτασε με το αυτοκίνητό του έξω από την τράπεζα, μπήκε μέσα με το όπλο, έκανε τη ληστεία και έφυγε πάλι με το αυτοκίνητο. Αυτό που είπε και ένας κάτοικος, δεν καταλάβαμε εμείς που είδαμε το τι συμβαίνει. Είδαμε τους υπαλλήλους να βγαίνουν έξω. Αλλά δεν φώναξε κάποιος ληστεία, βοήθεια, κάτι συνέβη. Νομίζαμε απλά ότι ήταν ένας διαπληκτισμός μεταξύ πελάτη και υπαλλήλων. Κύριος πήγε τάσο, ο κύριος έφυγε. Έτσι, γιατί δεν το περίμεναν ίσως οι υπάλληλοι και τα στελέχη του υποκαταστήματος της ΑΤΕ Γιάννη στους μεταξάδες, ότι μπορεί να βρει στο δικό του υποκατάστημα η ληστεία. Αυτό που ξέρουμε μέχρι στιγμής είναι ότι είναι ένας και ότι είναι Έλληνας. Με τα πρώτα στοιχεία. Καλά ελληνικά. Ναι, είναι Έλληνα, σύμφωνα με τις διοκτικές αρχές. Να πω ότι και οι όμορες αστυνομικές διευθύνσεις συμμετέχουν στις έρευνες και όλα τα υπόλοιπα αστυνομικά τμήματα, Τυχερού, Σουφλίου, Διδημοτήχου, Ορεστιάδη και Αλεξανδρούπολη. Για τον εντοπισμό και τη σύλληψη του ληστή. Και μετά από πολύ καιρό γίνεται και εξονυχιστική έλεγχη στο συνοριακό σταθμό, καλά το είπα, του Ορμενίου. Έχουν πέσει βάρες και ελέγχονται τα αυτοκίνητα. Μήπως διαφύγει προς την Βουλγαρία από την νόμιμη οδό. Προς κάθε λοιπόν κατεύθυνση. Είχε ακουστεί βεβαίως νωρίς το απόγευμα ότι εντοπίστηκε το αυτοκίνητο σε κάποιο χωριό. Τελικά δεν ισχύει αυτό. Δεν έχει εντοπιστεί το αυτοκίνητο του ληστή κάπου, σε κάποιο χωριό παρατημένο και ψάχνουν οι διοκτικές αρχές τον ληστή. Ναι, παρότι είναι πολύ χαρακτηριστικό το αυτοκίνητο. Είναι ένα Audi άσπρου χρώματος λίγων ετών. Ξέρετε τι γίνεται το εξής, ότι δεν μπορεί να είναι κάποιος από μια άλλη περιοχή και να βρέθηκε στους μεταξάδες και να γνωρίζει πολύ καλά τους δρόμους, είτε την εθνική οδό, είτε την οδό πίσω από τους μεταξάδες που βγαίνουν στο Βέριο κτλ. Άρα είναι κάπου από τον Εύρο. Δεν μπορεί να είναι κάποιος από άλλη περιοχή. Ήξερε πότε να ενεργήσει. Και γνωρίζοντας ότι τα υποκαταστήματα της ΑΤΕ, το διάστημα αυτό για τον λόγο που πληρώνονται αγρότες επιδοτήσεις ή προϊόντα τα οποία έχουν πουλήσει, γνωρίζοντας ότι τα υποκαταστήματα όλα έχουν αρκετά χρήματα στα ταμεία τους για να πληρώνονται και συντάξεις και τους αγρότες, επιχείρησε λοιπόν ο συγκεκριμένος ληστής στην σωστή τράπεζα. Να πούμε κάτι ακόμα βέβαια, ότι η τράπεζα είχε και άλλα χρήματα. Απλώς αυτός πήρε αυτά που βρήκε μπροστά του, να το πούμε, για να το καταλάβει ο κόσμος. Το είπε και ο υποδιευθυντής νομίζω του καταστήματος, ότι αυτά είχαμε στο ταμείο, αυτά δώσαμε. Υπήρχαν και άλλα χρήματα, ενδεχομένως δεν το γνώριζε. Πάντως αυτό που μας είπαν από την αστυνομία πολύ έγκυρες πηγές είναι ότι ο δράστης είχε πολύ προσεκτικές και συγκεκριμένες κινήσεις. Αυτό δείχνει ότι ήξερε πολύ καλά το τι πήγε να κάνει, πού πήγε να χτυπήσει, ενδεχομένως και παρακολουθήσει το κατάστημα τις προηγούμενες μέρες. Και αυτό που πρέπει επίσης να πούμε, ότι ο δρόμος που οδηγεί από τους μεταξάδες στη διασταύρωση για το Βέριο ή τη Μάνδρα απέχει αρκετά χιλιόμετρα. Θέλει ένα αυτοκίνητο να φτάσει τουλάχιστον 5 με 10 λεπτά, ακόμα και όταν κινείται με μια ταχύτητα συγκρατημένη. Εκεί υπάρχει μπλόκος συνοριακών φυλάκων, οπότε αν δεν έφυγε από εκεί, ενδεχομένως θα εντοπιστεί. Γιάννη, οι άνθρωποι οι οποίοι εκείνη την ώρα εργάζονταν στην τράπεζα, τι σου είπαν? Δεν το περίμεναν, δεν το πίστευαν. Κατάλαβαν τι θα γινόταν, τι τους περίμενε μετά από λίγα λεπτά. Κοίταξε, να πούμε την αλήθεια ότι από το αρχικό σοκ, μετά συνειδητοποίησαν το τι έγινε. Δεν είχα συνειδητοποιήσει στην αρχή. Δεν μπορείς κανείς να το φανταστεί. Αυτό που λέμε τόσα χρόνια εμείς οι δημοσιογράφοι, και αν το θέλετε πριν 5-10 χρόνια που υπήρχε η έξαρση με την ληστεία της ημέρας που λέγαμε παλιά, λέγαμε στον Εύρο δεν θα γίνει κάποια ληστεία. Και όλοι μας απαντούσαν ότι όχι, διότι είναι πολύ δύσκολη η διαφυγή των ληστών. Γιάννη, εδώ δεν μπορεί να είναι η διαφυγή δύσκολη στην συγκεκριμένη περιοχή του Δήμου των Μεταξάδων, γιατί έχει πάρα πολλούς δρόμους που πάει σε άλλους δήμους, σε χωριά. Και εγώ θα ρωτήσω και το εξής, ότι εγώ συμφωνώ με τους υπαλλήλους ότι ξαφνιάστηκαν, ότι ευνηδιάστηκαν,
μέχρι να ειδοποιήσουν την αστυνομία, το αστυνομικό τμήμα του Διδημοτήχου. Πόση ώρα θέλουμε, Γιάννη Ντομαδάκη, από το Διδημότυχο να φτάσουμε στους Μεταξάδες, το πρώτο περιπολικό? Τουλάχιστον 25 λεπτά. Άρα σε μισή ώρα ο ληστής μπορεί να είναι και στην Κομοτηνή, μπορεί να έχει φύγει και στη Θεσσαλονίκη. Βέβαια, να πούμε ότι υπάρχουν συνοριοφύλακες στην περιοχή, αλλά αυτό που λένε οι κάτοικοι, και όχι μόνο του Δήμου Μεταξάδων και οι κάτοικοι του Δήμου Ορφέα, ότι δεν. Λαθρομετανάστες, έχουμε και άλλα τέτοιου είδους περιστατικά, είναι ανησυχητικά, μας προβληματίζουν. Λοιπόν, άνοιξε ο δρόμος για τελευταίο, Κυριακή, κάτι και τελευταίο. Παρακαλώ. Ότι αυτό που μάθαμε πριν 10 λεπτά από την αστυνομία είναι ότι ελπίζουν ότι τις επόμενες μέρες θα υπάρχει ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, ενδεχομένως και η εμφάνιση του ίδιου του δράστη. Αναζητείτε λοιπόν προς το παρόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο για τις πληροφορίες και το λεπτομερέστατο ρεπορτάζ. Εμείς, κυρίες και κύριοι, να συνεχίσουμε. Με κοινή πρόταση για τη διαχείριση των ποταμών θα απευθυνθούν